παππούς μου ήρθε το 2013, ήταν από τους πρώτους που ήρθε το 1913. Και μετά με την ανταλλαγή του πληθυσμού του 22 ήρθαν και οι υπόλοιποι. Αλλά ο παππούς μου ήταν ο πρώτος και ήρθαν και μείνανε στο Ιμαρέτ μέσα με τις τέσσερις κόρες. Εκείνη την περίοδο τα δωμάτια ήταν όλα γεμάτα, δεν υπήρχε άλλο δωμάτιο και μάλιστα πολλές οικογένειες ήταν και πολυμελείς, δηλαδή είχαν και 4 και 5 παιδιά. Οι κάτοικοι μέσα του Ιμαρέτ είχαν αρκετές ευκολίες, δηλαδή είχαν νερό σε μόνιμη βάση. Είχαν τα τζάκια, το κάθε δωμάτιο μέσα είχε το τζάκι του, είχαν τη θέρμαση μέχρι που κόψαν και τα γκάγγελα που ήταν γύρω-γύρω από κολόνα σε κολόνα και τα κάψανε μέσα. Και από την άλλη μεριά υπήρχε ασφάλεια. Κάποια στιγμή όταν έκλεινε η σιδερένια η πόρτα, δεν έμπαινε κανείς, ούτε στην κατοχή, ούτε Βούλγαροι, ούτε Γερμανοί, ούτε κανένας. Είχαν το χώρο τους μέσα, δηλαδή είχαν σκοινιά από τη μια πλευρά στην άλλη μέσα στις αυλές για να πλώνουν τα ρούχα τους που πλένανε και κάνανε. Είχε ηλεκτρικό εκείνη την εποχή και ήταν και στο κέντρο της Καβάλας. Δεν χρειαζόταν να κάνουν μεγάλες διαδρομές ή να πάρουν αστική συγκοινωνία που ήταν να πάνε εκείνη την εποχή με τα γκαζουζέμ. Ήταν στο κέντρο της Καβάλας και επειδή οι περισσότεροι δουλεύαν, ήταν ψαράδες και καπνεργάτες, από τη δουλειά τους ήταν 5-10 λεπτά. Παρασκευή που πληρωνόνταν από το καπνομάγαζο, γιατί πληρώναν κάθε Παρασκευή. Ψωνίζανε και ερχόνταν και στρώνανε κουρελούδες μπροστά, στρώνανε τα κιλίμια τους κάτω και είχαν κάνα ντέφι και τραγουδώντας διασκεδάζανε όλοι μαζί. Εγώ τα πρόλαβα σε μια ηλικία που τα πήγαινα γυμνάσιο, 11-12 χρονών. Η αυλή η τριγωνική ήταν γήπεδο κανονικά. Όταν δεν βάφανε τα δίχτυα τους οι ψαράδες, γιατί είχαν στη μία γωνία προς τις δεξαμενές ας πούμε του νερού εκεί, είχαν καζάνια μεγάλα και βάφαν τα δίχτυα τους και τα δίχτυα ήταν βαμβακερά την εποχή εκείνη. Είχαμε την κυρία Χαρίκλια η οποία έμενε εδώ, η οποία έκανε βαμβακερά δίχτυα, τα οποία ήταν ασήκωτα, βαριά. Και μετά παίρνανε πιτίκα. Η πιτίκα ξέρετε τι είναι, η φλούδα του πεύκου, με την οποία βάφανε τα δίχτυα. Εκείνο έβγαζε ένα κόκκινο χρώμα. Παίζαμε στον δρόμο ή επάνω στην πλατεία του Μεχμέτ Αλή, η οποία ήταν ένα βουναλάκι μπροστά από το άγαλμα. Από κάτω ο χώρος ήταν γήπεδο, αλλά ήταν πιασμένο από τους μεγάλους, δηλαδή παίζανε σχεδόν επαγγελματίες. Εγώ θυμάμαι ποδοσφαιριστές επαγγελματίες της Καβάλας, οι οποίοι έρχονταν, βάζαν στοιχήματα βέβαια, ποια ομάδα θα κερδίσει. Και οπότε αναγκαζόμασταν και παίζαμε στην τριγωνική αυλή κάτω. Λοιπόν, ο Θανάσης ο Κακαράπης έμενε στην τριγωνική αυλή από το στενό που πάει προς τα μαγειρία που ήταν από πίσω. Παλιός κουρέας, ο οποίος από ό,τι λέγανε, από αγάπη τα έχασε να πω. Εμείς τον πειράζαμε, δηλαδή σαν πιτσιρίκια μαζεύαμε σίκα ή από τα κυπαρίσια τα κάκαβα και από τις σκάλες επάνω ξέρω εγώ τον πετάγαμε. Μας κυνηγούσε, έβγαινε να μας κυνηγήσει, τρέχαμε, δεν μας έπιανε. Ο Κώστας είχε παντρευτεί τη Μαρίτσα, μια πανέμορφη γυναίκα και μένανε στα δύο γωνιακά δωμάτια της τετράγωνης αυλής πηγαίνοντας προς τις τουαλέτες. Ο Θανάσης έπαιρνε το τρότο εκεί πέρα. Η Μάρο ξεκίνησε. Ο Θανάσης ήταν με τις σαπουνάδες, η Μάρο ανέβηκε τρέχοντας η γυναίκα επάνω. Και όπως ήταν γυμνός ο Θανάσης με τις σαπουνάδες,
Βγαίνει και φωνάζει. Κύριε Κώστα, να πείτε τη σύζυγό σας να μην με ενοχλεί την ώρα που μπαίνω το μπάνιο μου ξανά. Ο Μανόλας έλεγε ιστορίες, πεταγόντανε. Καθόταν μια παρέα, ξέρω εγώ, και συζητούσε και έλεγε ένας, εγώ έκανα εκεί στο Σουδάν 6 μήνες, σαν ναυτικός, και εγώ έκανα εκεί πέρα 4 χρόνια. Ξέρω εγώ, στην Ιγουμενίτσα πήγαμε για να περάσουμε απέναντι στην Ιταλία. Και εγώ έκανα εκεί πέρα, πόσο έκανες ρε Μανώλη? Άλλα 7-8 χρόνια. Το βάλαν 267 χρονών. Κανένας είχε ένα πτυρακτήριο, ο οποίος σημείωνε σε μία συζήτηση πόσα χρόνια εκεί, πόσα χρόνια εκεί. Ρε Μανώλη, πρέπει να είσαι 267 χρονών, λέει να μην το ρέσει. Ναι, ο Μπαρμπανίκος, με την κυρία τη γυναίκα, ο οποίος φορούσε για την εποχή εκείνη 47 νούμερο παπούτσι. Και είχαμε 2 τσαγκάριδες. Στο πρώτο ήταν ο Μαστρολιάς, ο Χρυσάφης. Μεγάλη μορφήνα. Ο οποίος είχε κάνει ειδικό καλούπι για τον Μπαρμπανίκο. 47 νούμερο παπούτσι ήταν τότε πρωτάκουστο. Στην εξωτερική πλευρά. Ήταν τα 2 τα τσαγκάρικα. Δηλαδή το ένα το γωνιακό, μιλάμε τώρα για 2 τετραγωνικά το καθένα. Δίπλα ήταν ένα παντοπολείο, ο Πέτρος ο Κουφός. Παραδίπλα ήταν το Γαλατάδικο, ο Νάστος ο Μπαρμπαγιώργης. Και δίπλα ήταν κουρίο. Το τελευταίο κατάστημα δηλαδή ήταν κουρίο, όπως είναι τα γραφεία τώρα εδώ. Τα μολύβια τα κλέβαμε πιο νωρίς, γιατί ήταν το πιο ακριβό μέταλλο. Δηλαδή μαζεύαμε καρφιά, βίδες, ό,τι βρίσκαμε, αλλά το μολύβι ήταν, μπρούντζος και μολύβι ήταν πανάκριβα. Είχε εκεί στις καμάρες από πίσω, ήταν τα παλιατζίδικα που λέγαμε, και πηγαίναμε και κάναμε χαρτζηλίκι. Αλλά είχαμε και αυτά τα εξτρά, τα μολύβια, τα καρφιά, κάνα ξεφόρτωμα καρπούζια κάτω στην αγορά, χαμαλίκια και τέτοια πράγματα. Έτσι ήταν όλα τα παιδιά, δηλαδή δεν μας φαινόντανε, δεν μας κακοφαινόντανε. Είχαμε μάθει, κάναμε τη δουλειά μας, μετά είχαμε τη θάλασσα. Το καλοκαίρι ήταν το μεγάλειο. Πήγαινες κάτω, φώναζε η γειτόνισσα, Ευαγγέλη, που πας στη θάλασσα? Θέλω καμιά 30 μύδια. Ήρθανε. Αυτό ήταν με τη γειτόνια. Το Ημαρέτο 67 είχε πλέον βγει ακατάλληλο προς κατοίκηση από τον ομίατρο. Ζούσανε κάποια παρακμιακά άτομα μέσα, είχαν έρθει για πολύ μικρό χρονικό διάστημα και εγκαταλείφθηκε. Γίνανε αποθήκες, τους κόρους όλους τους πήρε ένας ο οποίος έφερνε θερμοσύφωνα από την Ιταλία, μέχρι που ήρθε η κυρία Άννα δηλαδή, και το πήρε και το αναμόρφωσε. Βέβαια, εγώ είχα ένα χώρο κάτω, τον οποίο το χρησιμοποιούσα και σαν ψισταριά και σαν αποθήκη, και έβαζα και τραπέζια κάτω. Και όταν ήρθε η Άννα για να μας συστήσουν, να πούνε, ξέρω εγώ, ότι πρέπει να αδειάσει και το αυτό, και μας συστήσαν και λέει, κύριε Άννα, χαίρομαι πολύ, και τη λέω, εγώ δεν χάρηκα καθόλου ακριβώς, και το έχει να το λέει μέχρι σήμερα ακόμα. Με τα εγγόνια μου λέω να σας λέω την ιστορία και να την γράφετε, να είναι πράγματα να τα κρατήσετε, να τα θυμάστε. Δεν ασχολείται κανένας, έχουν τα τηλέφωνά τους, τα κομπιούτερ και τα λοιπά, και ασχολούνται με εκείνα τα πράγματα. Καμιά φορά ο μικρός ο εγγονός, αν το πιάνει, πες ρε παππού καμιά ιστορία. Και τις θεωρούν ότι είναι παραμύθια. Πλέον, περνάω και νιώθω άλλος άνθρωπος, να πούμε, γι' αυτό και τις περισσότερες φορές ανεβαίνουν από εδώ πέρα. Είναι ακόμα εκείνο το συναίσθημα, η μυρωδιά, ας πούμε, του χώρου, δεν με έχει αφήσει ακόμα.